Έμιλα, με κλώτσισε από τα νεύρα του. Μπαμ, κλωτσιά. Ναι, 5 death. Αλήθεια. Αυτή τη φορά Και κυρίες και κύριοι, αρχίζει το καταπληκτικό Team Deathmatch στην Underground. Ναι, ακούστε Δώσα, μπρο. ένα βοηδίσιο. Η γάτα έχει μπει με το πόδι στο άνοιγμα. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό που είπε. Κοίτα τι έχει κάνει η γάτα, ρε. Αρχίσε! Και αρχίσε το μάτς. Μου έχει κάνει κανεί το θα μαλάκα. αρχίσει με. Σπαζαρχίδια. Ωραία. Κοίτα ρε Μου έχει κάνει τρέμει. mute ενώ δεν μιλάμε καν. Έλα από εδώ, Ανέστη. Κοίτα ρε το... Λάκρυμα, γιατί έχεις πάρει ρε ρουμπάκι. Μην τα Τι θες ρε μαλάκα και μαχαιρώνει σου βιάς το κολοκόλο. Κολοκό. Τι στο πέος πες με kill confirmed τι. Πού ήταν αυτός ρε! Τι αληθινότατο. Πάρ' το μαχαιράκι έτσι όμως γαμάνε. Σκάσε ρε, τι φωνάζεις. Γιατί είσαι άκυρος. Πόρε πούστη, κοίτα μου φύγε. Το άκυρο. Ποιο άκυρο κι Τώρα εσύ? εγώ που κοιτάω δεξιά αριστερά τι είναι αυτό. Α, είπα μήπως. Αυτό ήταν καρέκλι. Και... ναι, αυτό. Τι ήταν αυτό? Μην κάνεις αδερφή διαφωνία όμως. Ήταν σπας 12 από... Τώρα τι παίζω τώρα εγώ, τι κάνω τώρα εδώ. Σπες 12... Καλά, lag. Ναι, σπες 12, συμφωνώ. Νάτος. Θα πω τις πίτσες. Πόρε δεν τον yes! Τι να κάνω ρε! Να την παίξεις. Όχι, δεν θέλω. Ο Ανέσης Τι το είναι κάνει αυτό, και Claymore? πολύ αληθινά εδώ μεταξύ. Τι να πω. Θα τον σκοτώσεις. Τρομερό kill! Φαντάσου και εκεί... Ναι, Το kill του αιώνα. Άμα γύρναγε μιλάμε, είχα σπάσει το τηλέφωνο και την τηλεόραση. Ωραία, τελευταία στιγμή θα τον σκότανε αυτός με μαχαιράκι. Ρε, αυτό του είχα πιάσει τον κόλλο. Θυμάσαι εδώ που προσπαθούσε μία ώρα με έναν άλλον. Ναι, έλα. Το κούτσο είναι όλοι ρε. Αλλά τον σκότωσε Ρε, τελικά. έχουν εξαφανιστεί γιατί παίξει έχει UAV και δεν δείχνει κανένα. Είναι σοβαρό, κοίτα. Στοχεύει στο... Κοίτα ρε! Ρε δεν τον είδα! Σκότωσε τον! Ναι, ναι, ναι! Μπράβο, έτσι θα φωνάζει. Θα μας κλείσει φλονό. Υφλωνώ. Αμένα μου κάνει παραπλανιές το... Πίσω μου ρε, ήταν αριστερά μου δει. Ωραία. Το άλλο είναι μπλε. Τώρα Ρε, φύγε από μπροστά. Φύγε. Καλά. Κοίτα, Φύγε, ρε. εγώ θέλω. Έκανα kill μέσα από τον τοίχο. Μπράβο. Αυτό. Κοίτα ρε που τραβάω ρε Αυτό πούς. σωμα- Κοίτα ρε, μόλις θα του έπαιρνα το τέτοιο πάει και με σκοτώνει πουτσα. Πού είμαι? Α, ρε, όχι. Πακ! Ρε το σπασιάρι γαμώ το σπασπούς. Μου αρέσει που λέει πα και πεθαίνει. Σπασιάρης. Πώς έχω Όχι ρε, καπέρι. Ανέστης έχω βιάσει όμως. Πάμε λίγο μέσα να σκοτώσουμε και πάμε. Ναι κι εγώ. Μην το χαρακτήρι. Όχι, μην ανοίξεις. Κοίτα εδώ ρε. Αυτός ο παπάρας ήταν φανερός. Πού είναι όλοι? I am blessed! Βγες μωρή καριόλα! Ουφ, πρόλαβα. Θα μ' ακολουθήσεις παπαριά. Άιε. Ρε, σου έχουν τελειώσει τα χίσια. Το σπέρμα να είσαι. Όχι, τα χίσια. Ωραία Έχει Θεέ διαφορά, μου. άκουλα. Μ' αρέσει που λέει ο άλλος ρε μπλε. Ρε μπλε μπλε. Τους έχω θερήσει με τα FMG μπάμπλα. Να τους ρε μαλά. Να! Τον πυροβολώ, δεν πυροβολώ. Κοίτα ρε που τραβάω. Ρε, τράβα κανονικά να βλέπουν οι άνθρωποι. Ρε, πούστη που τραβάω και που τραβάω, ρωτάει τον αυτό του. Πολλά ερωτηματικά μας βγάζει σε αυτή την περίοδο. Πάω 400 Έχω πρέσβη. περίοδο. Μου στείλει τα χίλια. Έχει περίοδο ρε πούστη, δηλαδή. Κοίτα ρε κάτω τραβάω. Ρε αδερφάρα είσαι να έχεις περίοδο. Αυτό τι σχέση έχει μωρή. Κοίτα εδώ ρε. Ρε ακόμα 5! Ακόμα 5 points Ρε, πού με τρίχνε. σκότωσε αυτός. Α, να βρας το μαρτύριο σου. Τι λέει αυτός νεύρα στο μάρτυρ σου. Νεύραστο λέει ο άλλος. Ρε πούστη ο λαιμός μου πόνες από τον Και ουλανό. εμένα. Ρίξ' του σάλιο. Τι! Κάνει μαχαιράκι στον αέρα να έχουν πεθάνει! Κοίτα! Ναι! Λα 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 Είμαστε λα. δεινόσαυροι. Απ' την άκρη μεριά Κοίτα. πάμε ρε λαγκάρι. Λαγκάρι λέει. Ρε, δηλαδή τώρα. Είναι λαγκά! Πάρτα μωρή χετσοτάρα! Ρε βλάκα. Πόσα στρέφει κάνει θα πάμε. ρε. Τι φύ! Όχι, έγραψε το, είναι λίγα kills. Κι εγώ τι να κάνω που είναι λίγα kill. Πέρα. Όχι